χτύπημα στην κοιλιά, είτε χρόνια σε έναν άνθρωπο που σφίγγει πάρα πολύ την κοιλιά του, τότε σιγά σιγά και προοδευτικά, ιδίως σε μεγαλύτερες ηλικίες που κάπως εκφυλίζονται οι μυς στις μεγάλες ηλικίες, μπορεί αυτή η οποία του διαφράγματος να χαλαρώσει και να ευνοήσει τη δημιουργία της διαφραγματοκύλης. Για να δούμε εάν υπάρχει ή όχι διαφραγματοκύλη, ο μόνος τρόπος που έχουμε διαθέσιμος είναι να κάνουμε μία γαστροσκόπηση. Γιατρέ, κινδυνεύω από καρκίνο? Υπάρχουν κάποιες μεμονωμένες μελέτες, ιδιαίτερα από τη Βόρεια Ευρώπη, όπου δείχνουν μια μικρή αύξηση του κινδύνου για να αναπτύξουμε καρκίνο στην ένωση του ισοφάγου με το στομάχι, ιδιαίτερα σε ανθρώπους με κλασική, χωρίς επιπλοκές, γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Βέβαια, αυτές οι μελέτες δεν ξέρουμε αν ισχύουν τους μεσογειακούς λαούς, δηλαδή σε χώρες όπου και η διατροφή μας αλλά και οι καθημερινές συνήθειες είναι πολύ διαφορετικές. Το σίγουρο είναι ότι ακόμα και να υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, είναι μικρός και κυρίως αφορά άνδρες, λευκούς, με μακροχρόνια συμπτώματα που δεν παίρνουν καμία θεραπεία και ιδιαίτερα εύσωμους, παχύσαρκους. Ωραία, γιατρέ, κατάλαβα το πρόβλημα. Τώρα τι κάνουμε? Ουσιαστικά θα πρέπει να ξεκινήσουμε ταξινομώντας τη βαρύτητα, τη σοβαρότητα δηλαδή του προβλήματος. Αυτό, όπως καταλαβαίνεις Μαρία, μπορεί να γίνει μόνο με γαστροσκόπηση, γιατί έτσι, όπως σου εξήγησα πριν, θα δούμε εάν υπάρχουν ζημιές στον ισοφάγο, πληγές δηλαδή συνεπία της παλινδρόμησης, ή παράλληλα θα δούμε εάν υπάρχει και τι μέγεθος έχει πιθανώς μια ενδεχόμενη διαφραγματοκύλη. Γαστροσκόπηση, έχω ακούσει ότι πονάει. Έκανε ένας φίλος μου και υπέφερε. Μπορούμε να την αποφύγουμε? Ξέρετε, αναγουλιάζω εύκολα ακόμη και στον οδοντίατρο. Να κάνουμε κάποια ακτινογραφία, έναν υπέρηχο, αξονική. Καταρχήν, όλες αυτές οι εξετάσεις είναι χρήσιμες, αλλά δεν μας βοηθούν καθόλου στο συγκεκριμένο πρόβλημα. Και επιπλέον θα πρέπει να ξέρεις ότι η γαστροσκόπηση σήμερα γίνεται με μέθη. Δεν ταλαιπωρείται καθόλου ο ασθενής. Πιθανότατα να αισθάνεται μια μικρή ζαλάδα αμέσως μετά την εξέταση που περνάει πολύ γρήγορα. Είναι μια εύκολη διαδικασία, δεν έχει καμία προετοιμασία, το μόνο που θα πρέπει να είσαι νηστική για να κάνουμε την εξέταση αυτή. Τι να κάνουμε, γιατρέ? Αφού πρέπει, ας την κάνουμε τη γαστροσκόπηση. Πείτε μου, αν βρούμε ή δεν βρούμε ισοφαγίτιδα και διαφραγματοκύλη, τι θα γίνει μετά? Υπάρχει θεραπεία? Ευτυχώς σήμερα έχουμε πολύ αποτελεσματική θεραπεία. Είμαι σίγουρος ότι θα έχεις ακούσει για κάποιες αλλαγές του τρόπου ζωής ή κάποιες διατροφικές τροποποιήσεις, δηλαδή να μην ξαπλώνεις αμέσως μετά το φαγητό, να μην τρως μεγάλα γεύματα αλλά μικρότερα και περισσότερα. Θα πρέπει όμως να ξέρεις ότι ακόμα και όλα αυτά να τα ακολουθήσεις με θρησκευτική ευλάβεια, δεν πρόκειται να έχεις οριστική απαλλαγή από το πρόβλημα. Δυστυχώς, Μαρία, δεν έχουμε φάρμακα τα οποία να μπορούν να αποκαταστήσουν τη μηχανική λειτουργία της βαλβίδας. Γι' αυτό το λόγο παρεμβαίνουμε έμεσα στη παλινδρόμηση με κάποια φάρμακα τα οποία αναστέλουν την παραγωγή οξέως από το στομάχι και επίσης ελαττώνουν την παραγωγή γαστρικών υγρών. Με αποτέλεσμα η παλινδρόμηση να μπορεί να συνεχίζει, όμως αφενός το περιεχόμενο που επιστρέφει στον ισοφάγο δεν περιέχει οξύ, αφετέρου είναι και λιγότερο. Και γι' αυτό το λόγο και η ισοφαγίτιδα μπορεί να υπουλωθεί, αλλά και συμπτώματα να μην έχουμε καθόλου. Γιατρέ, τα αντιόξινα δεν είναι μια καλή θεραπεία? Τα αντιόξινα το μόνο που κάνουν είναι μια παροδική ανακούφιση από τα συμπτώματα και κυρίως το καύσος, την καούρα δηλαδή αμέσως μετά το φαγητό. Δυστυχώς δεν μπορούν να υπουλώσουν ισοφαγίτιδα και δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν μακροχρόνια για την αντιμετώπιση του προβλήματος. Πώς ήταν η γαστροσκόπηση? Πολύ ευκολότερη από ό,τι περίμενα. Δεν το πολύ κατάλαβα κιόλας. Έχω ακόμα μια μικρή ζάλη, αλλά είμαι καλά. Λοιπόν, τι βρήκατε? Λοιπόν, εδώ είναι οι φωτογραφίες από τη γαστροσκόπησή σου. Όπως βλέπεις, εδώ είναι η ένωση του ισοφάγου με το στομάχι. Και εδώ βλέπεις αυτές τις πληγούλες, αυτά τα λευκοπά
επιμήκει, έλκει τα λέμε εμείς. Αυτό είναι η ισοφαγίτιδα. Επίσης θα πρέπει να ξέρεις ότι έχεις διαφραγματοκύλη, την οποία τη μέτρησα κατά τη διάρκεια της γαστροσκόπησης γύρω στα 3 εκατοστά. Άρα αυτό που θα πρέπει να ξέρεις είναι ότι έχεις μία διαφραγματοκύλη 3 εκατοστών με συνοδό παλινδρομική ισοφαγίτιδα δευτέρου βαθμού. Γιατρέ, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Πάμε στη θεραπεία. Μου είπατε για δίαιτα και όλα τα υπόλοιπα. Από φάρμακα. Καταρχήν μην ανησυχείς. Η παλινδρόμηση είναι κάτι συχνό και αφορά πάρα πολλούς ανθρώπους. Τώρα όσον αφορά τα φάρμακα που είπες, θα σου γράψω κάποια χάπια, τα οποία χάπια θα πρέπει να παίρνεις ένα κάθε πρωί νηστική 20 λεπτά με μισή ώρα πριν από το πρωινό σου. Αυτό θα το συνεχίσεις για 6 εβδομάδες. Στις 6 εβδομάδες, και εφόσον θα έχουμε μιλήσει και είσαι εντελώς καλά από θέμα συμπτωμάτων, θα πάμε σε χορήγηση της θεραπείας μέρα παρά ημέρα. Εκείνο το χρονικό διάστημα θα πρέπει να δούμε πώς πάνε τα συμπτώματά σου. Εάν δηλαδή την ημέρα που δεν παίρνεις το χάπι έχει συμπτώματα. Αυτό θα μας επιτρέψει να δούμε εάν στο μέλλον θα χρειαστούμε να παίρνουμε για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα τα φάρμακα αυτά. Δηλαδή στο μέλλον θα έχω πάλι τα ίδια. Ειδικά στην περίπτωσή σου, λόγω της συνύπαρξης της διαφραγματοκύλης, είναι αρκετά πιθανό να έχουμε χρόνια γαστροεσοφαγική παλινδρομική νόσο. Δηλαδή, γιατρέ, θα χρειαστεί να παίρνω φάρμακα για όλη μου τη ζωή. Είναι μία πιθανότητα. Επί του παρόντος, αυτό που θα πρέπει να κάνεις είναι να πάρεις τα φάρμακα που σου είπα, από τις οδηγίες που σου είπα για τη γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, να προσπαθήσεις να τηρήσεις όσα μπορείς καλύτερα, και από εκεί και πέρα η παρακολούθηση και κυρίως τα συμπτώματά σου είναι αυτά που θα μας καθορίσουν το τι μέλη γενέστε. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας κρατάω ενήμερο. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Πόσο χρόνο είστε? 29. Ποιος είναι ο λόγος που φτάσατε ως εδώ? Έχω νόσο παλινδρόμησης από δεκαετίας. Έχω κάνει πολλές γαστροσκοπήσεις, γιατρέ, και παίρνω συνέχεια φάρμακα. Όταν παίρνω φάρμακο, 1 και σπάνια 2 την ημέρα, αν βγω το βράδυ για φαγητό και ποτό, αναστολής πρωτονύων όπως εσείς τα λέτε, είμαι μια χαρά. Αλλά αν τα ξεχάσω έστω και μία μέρα, έχω καούρες. Έχω δοκιμάσει όλα τα φάρμακα του είδους και με όλα συμβαίνει το ίδιο πράγμα. Στις γαστροσκοπήσεις που κάνατε, τι σας βρήκαν? Έχω μία διαφραγματοκύλη 3 πόντους και ισοφαγίτιδα πρώτου ή και δευτέρου βαθμού. Στις ενδοσκοπήσεις που σας βρήκαν ισοφαγίτιδα, τις κάνατε παίρνοντας φάρμακα ή έχοντας κόψει τα φάρμακα? Κάθε φορά που έκανα γαστροσκόπηση έκοβα τα φάρμακα για να δω πώς είναι η κατάσταση. Μόνο στην τελευταία γαστροσκόπηση ο γιατρός μου είπε ότι δεν είχε νόημα να κάνω γαστροσκόπηση χωρίς θεραπεία, αλλά θα έπρεπε να δούμε αν παίρνοντας το φάρμακο η ισοφαγίτιδα θα επουλωνόταν. Στη συγκεκριμένη γαστροσκόπηση αυτή δεν είχα ισοφαγίτιδα.
πληροφορίες που μας έδωσε ο άρρωστος για τη σχέση γαστροσκόπησης, θεραπείας, ισοφαγίτιδας είναι πάρα πολύ σημαντική. Ήδη ξέρουμε ότι ενώ είχε ισοφαγίτιδα χωρίς να παίρνει φάρμακα, ξέρουμε ότι η συγκεκριμένη δόση φαρμάκου που έπαιρνε ο άρρωστός μας ήταν ικανή να διατηρεί την ισοφαγίτιδα σε επούλωση. Γι' αυτό πρέπει να επιλέγουμε τον χρόνο που θα κάνουμε την γαστροσκόπηση σε έναν παλινδρομικό άρρωστο. Εάν κάνουμε την αρχική ενδοσκόπηση υποθεραπεία, δεν θα ξέρουμε εάν είχε ισοφαγίτιδα εξ αρχής η οποία με τη θεραπεία επουλώθηκε. Το σωστό λοιπόν είναι στην αρχική ενδοσκόπηση να την κάνουμε χωρίς ο άρρωστος να παίρνει θεραπεία. Διότι αν την κάνουμε υποθεραπεία, οι πληροφορίες που θα πάρουμε είναι τελείως διαφορετικές. Με βάση την πορεία των συμπτωμάτων στον χρόνο, με βάση τα ευρήματα των ενδοσκοπήσεων, έχετε μια γαστροϊσοφαγική παλινδρομική νόσο, νόσο της παλινδρόμησης όπως λέγεται, η οποία φαίνεται πως είναι μέσης σοβαρότητας, αλλά είναι χρόνια. Γιατρέ, είμαι 29 ετών. Κουράστηκα να παίρνω φάρμακα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτή η κατάσταση. Μην τρως το ένα, μην τρως το άλλο, μην πίνεις, μην ξαπλώνεις μετά το φαγητό. Όλη μου ζωή έτσι θα πάει δηλαδή. Ήρθα να μου πείτε τι άλλο μπορώ να κάνω. Μπήκα στο ίντερνετ και πελάγωσα με αυτά που διάβασα. Όπως σας είπα, έχετε χρόνια νόσο παλινδρόμησης και δεν μπορείτε να μείνετε χωρίς φάρμακα. Εάν δεν παίρνετε φάρμακα, υπάρχει κίνδυνος να εμφανιστούν επιπλοκές στο πλαίσιο αυτής της πάθησης και συνέπειες που ευτυχώς είναι σπάνιες αλλά είναι υπαρκτές. Συνεπώς, για λύση στο πρόβλημά σας υπάρχουν δύο επιλογές. Η μία είναι να παίρνετε συνεχώς φάρμακα, σε μια δόση με την οποία δεν έχετε συμπτώματα και δεν έχετε ισοφαγίτιδα. Από την διεθνή εμπειρία και τις έρευνες ξέρουμε ότι τα φάρμακα αυτά, οι πραζόλες, είναι ασφαλή φάρμακα για τουλάχιστον 20 ετή θεραπεία. Σπάνιες περιπτώσεις να μην γίνουν καλά ανεκτά από τον οργανισμό, αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις τα φάρμακα αυτά είναι ασφαλή και αποτελεσματικά. Η άλλη λύση την οποία έχουμε είναι να κάνετε αντιπαλινδρομική εγχείρηση. Με ποιο στόχο? Με στόχο την πιθανότητα του 80 με 85% να μην έχετε συμπτώματα και να μην χρειάζεται πλέον να παίρνετε φάρμακα. Βέβαια, η λύση της επέμβασης την κρατάμε μόνο για τους αρρώστους σαν και εσάς που δεν μπορούν να μείνουν χωρίς φάρμακα. Βέβαια, η εγχείρηση συνοδεύεται και από μπορεί να συνοδεύεται μάλλον με μερικά συμπτώματα τα οποία δεν έχετε τώρα. Να μην μπορείτε να ρευτείτε, να μην μπορείτε να κάνετε έμετο, αν πάθετε μια γαστρεντερίτιδα, ή να έχετε αέρια φουσκώματα στην κοιλιά. Εν πάση περιπτώσει, τα περισσότερα από αυτά τα συμπτώματα είναι καλά ανεκτά. Υπάρχει μια πιθανότητα, ανάλογα με την εμπειρία του γιατρού που κάνει την εγχείρηση, μετά την εγχείρηση να έχετε πάλι παλινδρόμηση. Αυτή η πιθανότητα υπολογίζεται γύρω στο 6-7% περίπου. Σπάνια μπορεί να χαλάσει και η επέμβαση τον πρώτο καιρό μετά την εγχείρηση, αλλά η πιθανότητα αυτή είναι λιγότερο από 1% και να χρειαστεί κανείς να κάνει νέα επέμβαση για το διορθώσει. Αυτό είναι αρκετά σπάνιο. Οι περισσότεροι άρρωστοι μετά την επέμβαση θα έχουν μια καλή ποιότητα ζωής χωρίς συμπτώματα, αλλά μια βασική προϋπόθεση για την επιτυχία αυτής της επέμβασης είναι ο χειρουργός που θα την κάνει να είναι έμπειρος στο να την κάνει σωστά και τυποποιημένα. Και βέβαια υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη και καλή εξέλιξη για τους αρρώστους, ότι αυτή η επέμβαση μπορεί να γίνει λαπαροσκοπικά, χωρίς τομή. Αυτό σημαίνει μια-δυο μέρες, 3 μέρες το πολύ παραμονή στο νοσοκομείο, όχι πόνους μετεγχειρητικούς. Και βέβαια και το άλλο πλεονέκτημα είναι ότι οι χειρουργοί έχουν εξοικειωθεί και έχουν τυποποιήσει αυτή την επέμβαση να την κάνουν με συγκεκριμένες τεχνικές και με